Λοιπόν, μάγκες, εδώ έχουμε ένα τόξο, το οποίο είναι μια σωλήνα πλαστικά και έχω περάσει από μέσα ένα ξύλο να λυγίζει, να μην σπάει εύκολα, και έχω πέράσει ένα σπάγκο. Το λυγίζουμε λίγο και μπαίνει σε αυτήν εδώ πέρα την τρύπα. Τώρα δεν ξέρω, μπορείτε να πάρετε ό,τι βέλη θέλετε. Εγώ για την πλάκα μου έχω αυτό εδώ πέρα, το καλάμι, και κοιτάξτε. Μπορείτε να βάλετε ό,τι θέλετε μπροστά, για παράδειγμα μια βίδα ή ό,τι άλλο θέλετε. Για παράδειγμα μπορείτε να πάρετε κουτάλι και να κόψετε, να το σχεδιάσετε πρώτα για να το κόψετε με λαμαρινοκόφτη και να το βάλετε μετά εδώ πέρα. Είναι απλό και αποδοτικό. Όπως είδατε, αυτό ήταν.